ηχόβολη. Τη βάζουμε στην πρίζα, ανάβουμε το διακόπτη και για 5 λεπτά το αφήνουμε ζεσταθεί, ανακατεύεται στην άμμο ώστε να ζεσταθεί ομοιόμορφα. Μετράμε το νερό και τον καφέ, προσθέτουμε στην πρίκη, καθώς και τη ζάχαρη αν θέλουμε. Όταν η άμμος έχει ζεσταθεί, βάζουμε την πρίκη μέσα και το καλύπτουμε ως ένα σημείο με την άμμο, ως το στενό του σημείο, και στη συνέχεια ανακατεύουμε. Βλέπουμε ότι πρέπει να είναι μέχρι το στενό, να φτάνει μέχρι μόνο το στενό του μέρος ο καφές που έχει παραπάνω, σε ηρεμία. Μετά από 5 περίπου λεπτά ο καφές φουσκώνει, όπως βλέπουμε. Συμμετέχει ένα πολύ παχύ καϊμάκι. Σιγά σιγά. Και το σερβίρουμε. Το τέλειο αποτέλεσμα.